ομάδες. Βίωμα Καζακής Αθανάσιος, Αγγελάκης Κώστα. Ένα πολύ όμορφο αυτοκίνητο, θυμίζει εποχές δεκαετίας. Πόσο κύριε Καζακή, Λεωνίδας. Μπράβο σας που το έχετε τόσο πολύ καλοδιατηρημένο. Καλό αγώνα σας ευχόμαστε, να γεννήσει ο κύριος Κασιώτης, παρακαλώ. Καλό τερματισμό, ένα χειροκρότημα. Ένα χειροκρότημα, παρακαλώ, να με θυμόμαστε λίγο. Περνάμε στην κατηγορία 1600-2000 κιλικά και με το νούμερο 19 στις πόρτες ο Γνέης ο Καζακής ο Κώστας Μικελάκη με Ford Escort με K2. Με συνολικό χρόνο 18:42:02 κατέλαβαν την τέταρτη θέση στην κατηγορία τους.